παιδιά, σήμερα ο Κωνσταντίνος θα δείξουμε πώς παίζει GTA. Ναι. Ξεκινάω κάπως. Και ξεκινάει κάπως έτσι. Λογικά όλα τα αγόρια ξέρουν ποιος είναι αυτός, ο Μάικλι. Τώρα είναι μέσα στο σπίτι του και πυροβολάει για κάποιο λόγο. Ναι, σπάω τις καρότες. Ναι, οκ. Έσπασε μία. Είμαι λίγο τρελός, παιδιά, είναι δεν σημασία. Ναι, αυτός είναι ο Μάικλι, είναι πάρα πολύ πλούσιος, αλλά κρατάει πάνω του 5 ευρώ. Εντάξει. Και έχει... Ναι, εκεί. Κρατάει πάνω του μόνο 5 ευρώ. Πρέπει να τα χάλασε όλα. Και καμιά που κάτι και ένα... Παιδιά, κοιτάξτε, για να κάνουμε ήσυχα, πατάμε πολλές φορές αυτό το αναλογικό το αριστερό. Ξαναδείξε από την αρχή ξαναδείξε μας. Κάτω να σου δείξω. Αυτό το αναλογικό το κάνουμε έτσι. Πατάμε πολλές φορές αυτό και αυτό. Ναι. Το αναλογικό πάνω. Κοιτάξτε να σου δείξω. Πίσω γιατί δεν έχουμε χώρο. Κοιτάξτε. Πατάω το αναλογικό έτσι. Πάνω έτσι. Βλέπετε έπεσε. Πατάμε το αναλογικό εδώ πάνω. Πολλές φορές κουτάκι και όμικρον. Κοιτάξτε. Έτσι και έτσι και έτσι. Και πέφτει. Ναι, και πέφτει. Και έτσι μπορείτε να κάνετε δουλειές σε πισίνα. Αλλά να τρέξετε. Ναι, εδώ είναι ο χώρος του τέννις. Εν τω μεταξύ πριν παίζαμε τέννις. Δεν το κάνουμε βίντεο. Βασικά το είχαμε κάνει. Απλά το κατάλαβα το σβήσαμε και... Ναι. Πάμε να κάνουμε καμιά ληστεία. Αντίστοιχα πάμε να κάνουμε καμιά ληστεία. Να μην βγούμε με τις παντόφλες σαν τους γύφτους. Έχω μια ιδέα. Φύγαμε για ληστεία έτσι. Ναι, σκοτώθηκε. Δεν ξέρω αν θα σκοτωθεί, έπεσε με το κεφάλι. Και πάμε στην πλατεία και έχουμε αυτή τη ληστεία. Ωραία. Εν τω μεταξύ το καλώδιο είναι 5 μέτρα. Ναι. Μέχρι το PlayStation. Όχι 5, 7. 7 μέτρα μέχρι το PlayStation. Πάμε να κάνουμε τώρα. Θα πάμε με αμάξι. Αυτός είναι ο κωδικός, όποιος δεν ξέρει. Που λογικά όλοι ξέρετε, αλλά... Δείξω το κωδικό. Αυτό είναι για Porsche. Ναι. Όποιος θέλει να το κάνει screenshot και απλά να το... Ναι. Το κάνω. Ωραία, αυτό, εντάξει. Και πάτε το. Και ήρθε ένα Porsche. Μια Porsche μαύρη. Έχω μια ιδέα. Να, αυτή η ταλίκα από την Coca-Cola μπύρα, ξέρω εγώ τι είναι. Κάτι τέτοιο. Έχω μια ιδέα. Ποιο είναι? Πάμε με πολύ φόρα. Και τίποτα. Πώς προσγειώθηκε έτσι. Είμαι καλός οδηγός. Ισχύει. Αλλά τώρα αυτό δεν μπορεί να μας κάνει. Μισό να μην σπάσουμε το αμάξι, γιατί είναι πολύ ωραίο. Ο Μαξάρα είναι. Τι έγινε? Α, κάτι φτιάχνουν. Καμιά οικοδομή πρέπει να είναι. Καλά, με τις παντόφλες ο Κωνσταντίνος θα του γύφτω. Γιατί δεν ντύθηκες, Χριστιανέ μου? Ανέβασε τη σκάλα. Τα διαλύουμε όλα. Δεν το διαλύσαμε. Εγώ θα έχουμε λίγο άκρη να περάσουμε. Κάτι τέτοιο.